Καλημέρα σας από Θεσσαλονίκη και σας καλωσορίζουμε σε μια καινούρια σειρά της Mallis Team Spotline, όπου θα σας δείχνουμε συνεχόμενα βίντεο από τα καινούρια μας αυτοκίνητα και θα έχετε και μια πρώτη εντύπωση το πώς δουλεύουμε σαν Mallis Team Spotline για εσάς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Σήμερα σε αυτή τη σειρά έχουμε ένα εξαιρετικό αυτοκίνητο της Audi, το R8, από την MTM βελτιωμένο με περισσότερους ύπους από τους κανονικούς. Μιλάμε για το Audi R8 με την μηχανή V10, η οποία είναι μία από τις λίγες που υπάρχουν, γιατί τα πιο πολλά έχουν βγει με την καινούρια μηχανή, την V8. Αυτή η μηχανή είναι η ίδια μηχανή που υπάρχει μέσα στο Lamborghini και αυτό το αμάξι έχει κάποια έξτρα τα οποία είναι μοναδικά στον κόσμο σε αυτό το συνδυασμό. Αρχίζει από τον κάτωκο του αυτοκινήτου, του πρώτου κάτωκο αυτού του αυτοκινήτου, ο οποίος ήταν ένας πολύ φημισμένος ποδοσφαιριστής της Bayern München, και είναι τιμή μου να οδηγώ τέτοιο αμάξι, γιατί είμαι φίλαθλος της Bayern München και από μικρό παιδί πάντοτε παρακολουθούσα τους αγώνες και μου άρεσε πολύ. Αυτό το αυτοκίνητο έχει δύο εξαιρετικούς ήχους. Ο πρώτος είναι του ηχοσυστήματος της Bang & Olufsen και ο δεύτερος είναι εννοείται του αυτοκινήτου. Παιδιά, το χαμόγελο δεν μπορώ να το σταματήσω. Και ένα μικρό fun fact που σχεδόν κανένα άτομο δεν το ξέρει είναι ότι όταν συνδέσετε το κινητό σας για να έχετε καλή ακρόαση σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο με τόσο δυνατή μηχανή, επειδή σίγουρα και ο θόρυβος όταν τρέχετε είναι λίγο πιο δυνατός, είναι η ζώνη ασφάλειας, η οποία έχει εδώ κάτι μικρά μαύρα σαν κουμπάκια φαίνονται και δεν τα παρατηρεί κανένας, αλλά αυτά είναι τα μικρόφωνα του τηλεφώνου, έτσι ώστε όταν πάρετε ένα τηλέφωνο την αγαπητή σας να σας ακούει καλά. Η Mallis Team Spotline ψάχνει πάντοτε και βρίσκει αυτοκίνητα με ιδιαίτερο χαρακτήρα, γιατί θέλουμε και εσείς όταν οδηγάτε τέτοια αυτοκίνητα να αισθάνεστε ιδιαίτεροι.